δεχτείτε τούτα τα παιδιά που ήρθαν από την Ελλάδα να δώσουν αυτή την όμορφη ελληνική, ορθόδοξη, παραδοσιακή παρουσία εδώ στους ομογενείς της Αμερικής, να τους δεχτείτε με χαρά και με αγάπη, όπως τους δεχτήκατε χθες το βράδυ. Πληροφορήθηκα από αρκετούς ανθρώπους που μου τηλεφώνησαν ότι ήταν κάτι το φανταστικό. Και λυπούμεθα πάρα πολύ και ο Αντώνιος και εγώ που δεν μπορέσαμε να βρεθούμε. Επειδή άρχισε η περίοδος των Χριστουγέννων εχθές, πριν από την ευλογία των εδεσμάτων, θα παρακαλέσω ιδιαίτερα τους εξ-Ελλάδος, τον Πέτρο, τον Ανδρέα, τον Πατέρα Γιώργιο και τους άλλους που μπορούν να ψάλουμε την πρώτη καταβασία των Χριστουγέννων. Πρώτη καταβασία των Χριστουγέννων και μετά και το φως λαρών και μετά θα ευλογήσουμε. Λοιπόν, εγώ δεν είμαι μουσικός, εσείς αρχίστε. Ανδρέα. Χριστός γεννάται, δοξάσατε, Χριστός εξ ουρανών απαντήσατε, Χριστός επί γης υψώθητε, πάσατε το Κύριο, πάσα η γη νεφροσύνη, ανυμνήσατε λαοί, ότι δε δόξαστε. Μια που είμαστε προς το εσπέρας, το φως λαρών, αν έχετε την καλοσύνη. Φως λαρών, Αγίας δόξης, αθανάτου Πατρός ουρανίου, Αγίου μακαρός, Ιησού Χριστέ, ελθόντες επί την ηλίου δύσιν, ειδώντες φως εσπερινών, ηλμούμεν Πατέρα Υιών και Αγίων Πνεύμα Θεόν, αξιώσε εν πάση καιρής υμνήστε φωνές ευζοίες, Υιέ Θεού, ζωήνο δειλούς, διόκοσμος σε Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε απόψε εδώ την πρόεδρο της Φιλοπτώχου της Ιεράς Μητροπόλεως, την κυρία Ρουμελιώτη, τον πρόεδρο του Μητροπολιτικού Συμβουλίου, τον άρχοντα κύριο Θεοφάνη Οικονομίδη, και την εξαιρετική χαρά να έχουμε τον Γενικό Πρόξενο της Ελλάδος, τον κύριο Δημήτρη του
Κούπα και των πρόξενων του σκήπου του κ. Νικόλαου Θεοφάνους. Θα ήθελα να παρακαλέσω ο Φωτέρος του Προξένους να πούνε ένα καλώς όρισμα στα παιδιά μας. Θεοφιλέστατε, εδεσιμότατη, κύριε Πρόεδρε, κυρία Πρόεδρος, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι. Οι πρώτες μου σκέψεις αυτές τις μέρες, οι οποίες είναι δύσκολες, είναι βεβαίως στο Σεβασμιότατο. Προσευχόμεθα όλοι για εκείνον, για την υγεία του. Έχει βεβαίως ο ίδιος, από ό,τι ακούσαμε και από το Θεοφιλέστατο, το σθένος και τις δυνάμεις που του δίδει και του έδιδε ο Θεός όλα αυτά τα χρόνια για να μπορέσει να αντιπαλέσει προς αυτή την επάρατο νόσο. Μέσα σε αυτά δεν πρέπει να μειωθεί η χαρά μας που ήρθε εδώ ο κύριος Γαϊτάνος και η συναυτό, οι οποίοι, όπως πληροφορήθηκα, διότι δυστυχώς λόγω κάποιας ανηλυμένης υποχρεώσεως του μακρού χρόνου δεν μπόρεσα να παραστώ στην ωραία συναυλία, αλλά έμαθα τη μεγάλη ανταπόκριση, την αγάπη και τον ενθουσιασμό, θα έλεγα, με τον οποίο σας υποδέχθηκε η παροικία μας εδώ, κύριε Γαϊτάνο. Ενθουσιασμός ο οποίος ήταν και συμμετοχικός. Άκουσα ότι πολλοί εδώ των παρισταμένων, ο κύριος Λαλιώτης, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Βορείου Καλιφορνίας, ότι είχατε πολλούς ανταγωνιστές ή συναγωνιστές. Το ξέρουμε, αλλά είναι σεμνός. Λοιπόν, καλωσορίσατε και ελπίζουμε να σας ξαναδούμε σύντομα εδώ στη Δυτική Ακτή και να σας ευχαριστήσω που ήρθατε και λυπάμαι πάλι που δεν ήμουν χθες στην ωραία αυτή εκδήλωση. Και ο εκπρόσωπος της Μεγαλονίσου. Και εγώ από πλευρά μου θα ήθελα να καλωσορίσω την αντιπροσωπεία της Κρήτης που ήρθε εδώ από την άλλη Μεγαλόνισο και μας έφερε πραγματικά την Ορθοδοξία και την Βυζαντινή μουσική, τον κύριο Γαϊτάνο που μας συγκίνησε χτες το βράδυ, και πιστεύω ότι η παρουσία μας εδώ, ξέρω ότι όλοι στο μυαλό μας έχουμε τον Μητροπολίτη. Και πραγματικά ξέρω ότι όλοι μας οι ευχές μας είναι γι' αυτό και πιστεύω ότι αυτή η συγκέντρωση πραγματικά τη χαίρεται αυτός και οι προσευχές μας ελπίζω ότι θα τον κάνουν σύντομα καλά. Ο Θεός να του δώσει υγεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έλα εδώ. Τούτη ήταν που έφερε αυτή την όμορφη ομάδα εδώ, με την παγκριτική μας. Τούτη ήταν που μας παρασκεύασε αυτά τα ωραία δέσματα για απόψε, με τις βοηθούς της. Τούτη είναι που μας τα προσφέρει και ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ροξάνη. Ευχαριστούμε επίσης τη Φιλόπτωχο για τη διακόσμηση, για τα δουλειά μας. Οι κυρίες της Φιλοπτώχου της Ιεράς Μητροπόλεως είναι πάντα πρόθυμες και πάντα έτοιμες να βοηθήσουν σε κάθε τι. Father Paul τώρα. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγιο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Δέσποτα Άγιε ευλόγησον. Φάγονται πιστοί και εμπληστήσονται και ανέσουσι Κυρίων οι εξητούντες αυτών, ζήσονται καρδία αυτών εις αιώνα αιώνας. Στέ ο Θεός ευλόγησον την πρόσιν και την πόσιν των δούλων σου, ότι Άγιος πάντοτε είναι και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Heavenly Father, we thank you for giving us the opportunity to gather together in this center of our holy metropolis of San Francisco. We kindly and humbly ask you to continue to abundantly bless the shepherd of this diocese, His Eminence Metropolitan Anthony, and to grant to him a speedy recovery from the illness that he's suffering from. We also thank you for the presence of our brothers and sisters from Greece who came to remind us of our tradition in their own way. We also thank you for the ladies of the Philoptocho Society, for the presence of the consuls of Cyprus and Greece. We thank you for all the people who got. Bless also the food and the drink, your gifts, which we are about to receive. For blessed is your name now and forevermore.